Αν δεν θέλετε να δείτε Έλληνες, μην έρθετε στην Μάλτα. Περπατάω στη Σλιέμα, λίγο πριν κατευθυνθώ στην άλλη άκρη του νησιού. Και πραγματικά έχω συναντήσει είσαι με 10 Έλληνες. Και περπατάω 10 λεπτά, 1 τέταρτο, όχι πάρα πολύ ώρα. Παιδιά, έχει παντού Έλληνες. Παντού όμως. Να, κάπως έτσι είναι. Έχει συννεφιά τώρα. Και από την άλλη πλευρά, εκεί είναι η Σλιέμα, όλη αυτή. Και απέναντι που δεν φαίνεται τώρα, από την άλλη πλευρά, είναι η Βαλέτα. Εδώ νομίζω βασικά δεν φαίνεται τίποτα. Θα σας δείξω σε λίγο. Επειδή είναι πάρα πολύ κοντά στην Ελλάδα, είναι περίπου 1,5 ώρα με το αεροπλάνο. Έρχονται πάρα πολλοί, νομίζω, Έλληνες εδώ για διακοπές, για διήμερα, τρίμερα. Εγώ γνώρισα αρκετούς. Και πραγματικά είναι έτσι για ένα τρίμερο ταξίδι. Νομίζω αξίζει. Αν δηλαδή έτσι θέλεις να ξεφύγεις λίγο από την καθημερινότητα, να πας κάπου αλλού, να δεις κάτι άλλο. Γενικά ο καιρός από το Σάββατο που είμαι εδώ δεν είναι ο καλύτερος. Έχει πάρα πολύ συννεφιά, μία βρέχει, μία βγάζει ήλιο βασικά. Είναι ανάλογα. Ζέστη δεν έχει. Δεν είναι άνοιξη. Βασικά, εντάξει, είναι λίγο μαλακός ο καιρός προφανώς γιατί είμαστε και κοντά στη θάλασσα. Αλλά ότι έχει το κρύο το έχει. Δεν είναι ότι φοράμε κοντομάνικα. Παιδιά, τώρα έχει αρχίσει λίγο και φαίνεται η Βαλέτα. Είναι αυτή εκεί απέναντι. Αυτό από εδώ νομίζω ότι είναι το Three Cities. Έτσι λέγεται. Παίρνεις καραβάκι από τη Βαλέτα και πας απέναντι εκεί. Όπως επίσης και μπορείς να πάρεις καραβάκι και από εδώ από τη Σλιέμα και να πας στη Βαλέτα.